Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Είμαι η Μαριάννα και σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Όλα αυτά έχει μέσα έτσι καλά. Άμα τα έβαζα να επιβιώσω, πλούσια θα ήμουνα. Δηλαδή, στα πρώτα πράγματα. Λοιπόν, τώρα πάμε να κάνουμε μια γέφυρα η οποία θα μεταφέρει τον άνθρωπο σε ένα τεράστιο πλοίο. Τι έχει πέρα, κάτι παίζει. Προτιμάμε να το κάνουμε εδώ το πλοίο, δηλαδή από ό,τι βλέπετε δεν χρειάζεται να κάνω βάση για το πλοίο, ας πούμε, σανίδα. Το κάνω κοντά έτσι ώστε να μην χρειαστεί σανίδα. Λοιπόν, τώρα στο κάτω μέρος θα είναι το κατάρτι. Ας πούμε, όχι εδώ. Εδώ θα είναι το κατάρτι. Εδώ πέρα που είναι το κατάρτι θα χρησιμοποιήσουμε κουβάδες για να βγάλουμε όλο το νερό που θα έχει μέσα. Έχω να παίξω όμως πολύ καιρό Minecraft που κοντεύω να το ξεχάσω. Από ό,τι βλέπετε είναι λίγο δύσκολο να χτιστεί ένα κατάρτι κάτω από το νερό, δεν είναι πολύ εύκολο. Γι' αυτό το έβαλα στο δημιουργικό για να μπορέσω να αναπνέω, δηλαδή να μην χρειάζεται να έχω μπουρμπουλήθρες, δηλαδή ας πούμε σε 10 μπουρμπουλήθρες να χάνω, έτσι. Αυτό δεν το έχω τώρα, γιατί είμαι στο δημιουργικό. Υπάρχει σκληροπυρηνικό που με το που πέφτεις κάτω χάνεις, αλλά δεν το έχω δοκιμάσει μόνο μια φορά επειδή δεν ήξερα τι ήταν. Και ξανά από τότε δεν το δοκίμασα γιατί εγώ έχω χάσει πολλές φορές και δεν μου συμφέρει να χάσει και λίγο, γιατί μπορεί να ξεμαζέψει σε διαμάντια και να τα χάσει, οπότε δεν είμαι λάτρης του σκληροπυρηνικού, είμαι λάτρης από την επιβίωση και το δημιουργικό, τίποτα άλλο δεν είναι. Υπάρχει μια καινούργια έκδοση, άμα είναι καλός ο υπολογιστής σας δοκιμάστε την, άμα δεν είναι εγώ λέω να μην τη δοκιμάσετε. Ο υπολογιστής μου εντάξει εμένα δεν τον παίζει, οπότε το έχω δοκιμάσει και δεν έχει παίξει, οπότε δεν το ξαναβάζω, έτσι. Κάνουμε το βίντεο και σας μιλάω για διάφορα πράγματα που νομίζω πως θα σας είναι χρήσιμα για το Minecraft. Τώρα έχω κάνει το πάτωμα από το κατάρτι, δηλαδή το κατάρτι νομίζω εγώ λέω πως είναι το μέσα, εγώ έτσι θα το ονομάσω το Minecraft, το κατάρτι ότι είναι το μέσα του καραβιού, το κάτω μέρος. Και θα ήθελα πολύ να ξέρετε ότι το Minecraft με αρέσει, επειδή είναι λίγο παλιό δεν σημαίνει ότι δεν είναι και ωραίο, εντάξει. Μπορεί το Minecraft, ας πούμε, ένα παιχνίδι να βγει 2000 και εγώ να το παίζω τώρα μέχρι σήμερα. Είναι εντάξει, δεν είναι ας πούμε κάτι χάλια. Σε όποιον αρέσει, εγώ δεν μπορώ να το βάλω, δεν μπορώ να του λέω τι να κάνει, δεν παίζω εγώ. Εμένα μου αρέσει το παιχνίδι κυρίως τα πολεμικά, να χτίζω τις δικές μου πόλεις, να κάνω πράγματα διάφορα εδώ πέρα. Το Minecraft νομίζω πως είναι κάτι καλό γιατί βγάζεις όλες τις σκέψεις για κάτι που θες να κάνεις. Πέρα μέσα, φαίνεται τέτοιο χρώμα, ωραία.
Να ξέρετε το αγαπημένο μου χρώμα είναι το γαλάζιο. Κάπου εδώ λέω να σταματήσω το βίντεο. Κάντε like στο κανάλι μου, εγγραφή και ό,τι άλλο θέλετε. Μέχρι την επόμενη φορά.